Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα παρουσιάσουμε το δεύτερο στη σειρά αφιέρωμα στο Μητροπολίτη Κίτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, τον κύριο Αγαθώνικο. Με όχημα την Εγνατία τηλεόραση και μέσα από την εκπομπή Αφετηρία θα κάνουμε ένα ακόμα δρομολόγιο στο χρόνο και στην ιστορία από το 1985, όταν ενθρονιζόταν Μητροπολίτης στην Πιερία, μέχρι και σήμερα. Όπως είπαμε και στην προηγούμενη μας εκπομπή, το 1999 ο κύριος Αγαθώνικος έδωσε την πρώτη του τηλεοπτική συνέντευξη. Τότε δεν ήταν εποχή κρίσης, ήταν εποχή χρηματιστηρίου, εποχή σπατάλης και κρεπάλης. Υπήρχε τότε ένας άκρατος καταναλωτισμός και στην Ελλάδα, γι' αυτό και ο κύριος Αγαθώνικος μίλησε για αντίσταση σε αυτού του είδους τα φαινόμενα και υπενθύμησε ότι η αντίσταση αυτή, εκκλησιαστικά τουλάχιστον, μεταφράζεται πρώτα-πρώτα σε νηστεία και μετά σε αλληλεγγύη. Τα λόγια του αυτά, λόγια διαχρονικά, στην εποχή μας ακούγονται σαν λόγια προφητικά. Ήταν όμως λόγια πολύ αληθινά. Μιλούσε τότε, σε εποχή ευημερίας, ο κύριος Αγαθώνικος ενάντια στα ασυλλόγιστα δάνεια και στον άκρατο καταναλωτισμό, στον οποίο εμπολής οφείλεται και η σημερινή μας κρίση. Είναι παγκίνως αποδεκτό ότι ζούμε περίοδο, εποχή, όπου η ύλη, η κατανάλωση και γενικότερα ό,τι έχει άμεση σχέση με το χρήμα και τα υλικά αγαθά επικυριαρχεί. Επικαλύπτει μάλλον τις καθημερινές μας δραστηριότητες. Έχω απέναντί μου έναν κατεξοχήν πνευματικό άνθρωπο και θέλω να τον ρωτήσω, σε αυτήν την ορμητική, στην χυμαρώδη κυριαρχία της ύλης, του χρήματος, της κατανάλωσης και των αγαθών, πώς μπορούμε να κρατήσουμε ανοιχτά παράθυρα πνευματικών δρόμων, είτε μέσα από την Εκκλησία, είτε μέσα από άλλες ιδεολογικές και φιλοσοφικές αναζητήσεις. Ο λόγος της Εκκλησίας σε αυτό που λέτε τώρα πρέπει να είναι αντιστασιακός. Και ο ρόλος, φαντάζομαι. Και ο ρόλος της. Ο λόγος και ο ρόλος της. Δηλαδή, κυρία Γιαννούλη, αυτός ο αχαλήνατος, όπως είπατε, καταναλωτισμός, δηλαδή με άλλα λόγια, η ταύτιση του ανθρώπου, η απόλυτη ταύτιση με τα υλικά αγαθά. Αυτό το πράγμα βλέπουμε που έχει οδηγήσει. Και η Εκκλησία πρέπει να έχει και λόγο και ρόλο να αντισταθεί σε αυτό το πράγμα. Πώς αντισταθεί? Για να αντισταθεί, κύριε Γιαννούλη, η Εκκλησία πρέπει να πει στο μήνυμα που ετοίμασα χθες για ένα χαιρετισμό για το Πάσχα που θα διαβαστεί, ας μην πω το ότι λέω εκεί, αλλά είναι γύρω από αυτό το θέμα, ότι η Ανάσταση του Χριστού όταν σύρει τον πέπλο για να δούμε τι γίνεται πέρα από αυτή τη ζωή. Γιατί όλα αυτά που κάνουμε τον υπερκαταναλωτισμό, τα έχουμε ταυτίσει με την πορεία μας πάνω σε αυτό τον πλανήτη. Εάν όμως δούμε τι γίνεται και πέραν αυτού, ότι υπάρχει άλλη κατάσταση, αμέσως αρχίζουμε να σκεφτόμεθα με ένα διαφορετικό τρόπο. Και η αγάπη, κύριε Γιαννούλη, η αγάπη με κεφαλαίο το α, είναι ασκητική. Σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει λιτότητα. Η Ορθοδοξία είναι λιτότητα. Η νηστεία που θα αρχίσουμε σε λίγο πρέπει να γίνεται με σκοπό όχι μόνο για την υγεία μας και για την πνευματική μας, ας πούμε, ανέλυξη, αλλά έχει και σκοπό να βοηθήσουμε τα χρήματα που δεν θα πληρώσουμε να πάρουμε το κρέας 50 μέρες και τα άλλα υλικά αγαθά που δεν είναι νηστήσιμα. Αυτά δεν μας ανήκουν, κύριε Γιαννούλη. Πρέπει να τα δίνουμε στους φτωχούς. Έτσι κάνανε οι πρώτοι χριστιανοί. Νηστεύανε, αλλά τα λεφτά που αντιπροσώπευαν εκείνα τα τρόφιμα που νηστεύανε δεν τα κρατούσαν στην τσέπη τους. Τα δίναν στους φτωχούς. Και αυτό κατά κόρον λέγεται και από τους ιεροκήρυκες και από μένα τον ταπεινό. Επομένως, τώρα, κύριε Γιαννούλη, επανέρχομαι στο ερώτημά σας. Ο λόγος και ο ρόλος της Εκκλησίας ήταν, είναι και θα είναι και πρέπει από εδώ και πέρα περισσότερο να είναι να διασαλπίζουμε και να εμφανίζουμε τον άνθρωπο ότι δεν είναι μόνο ένα ρομπότ που καταναλύσει και μερικά πράγματα έστω και για αφιδός, αλλά είναι η εικόνα του Θεού.
Είναι εικόνα του Θεού ο άνθρωπος, κύριε Γιαννούλη. Αυτό είναι το έργο της Εκκλησίας. Να διαπαιδαγωγεί τις συνειδήσεις. Ο άνθρωπος δεν είναι πρωταγωνιστής του χρήματος για τον άνθρωπο, αλλά ο άνθρωπος είναι πρωταγωνιστής μέσα στην κοινωνία. Στην κοινωνία είναι πρωταγωνιστής ο άνθρωπος, η ποιότητά του, το επίπεδό του, η ψυχική του κατάσταση, η συνείδησή του. Και όταν λέμε συνείδηση, κύριε Γιαννούλη, λένε πολλοί πράττω κατά συνείδηση και κατά συνείδηση. Επιτρέψτε να πω το εξής, γιατί κατά κόρο λέγεται αυτό το πράγμα, να το ακούσει και από αυτό το βήμα αυτό ο κόσμος όλος, από τον επίσκοπό του. Τι θα πει να λέμε πράττω κατά συνείδηση? Η συνείδηση είναι ένα πράγμα το οποίο μοιάζει με τη ζυγαριά. Υπήρχαν παλιότερα τη δεκαετία του 50 και του 60 αυτές οι ζυγαριές που θυμόμαστε, που μπορείς να βάλεις και μισό κιλό απάνω και να μην δείχνει τη διαφορά. Και υπάρχουν και οι ζυγαριές, η ευαισθητότητα της ζυγαριές που υπήρχαν στα φαρμακεία, και έβαζε μία τρίχα από το κεφάλι και έδειχνε τη διαφορά. Η συνείδηση είναι όπως την κάνουμε εμείς. Θα διαμαρτυρηθεί στο βαθμό που εμείς θα τη διαπλάσουμε, θα την κάνουμε ευαίσθητη. Αν λοιπόν η Εκκλησία κάνει ευαίσθητες τις συνειδήσεις, αλλάζει το πρόσωπο της κοινωνίας. Αμέσως. Αλλάζει το πρόσωπο της κοινωνίας. Δεν είναι, η δουλειά της Εκκλησίας δεν είναι εμβαλωματική. Δεν είναι μπαλωματής η Εκκλησία. Που λένε τα παιδιά μας πάνε στα ναρκωτικά, θα το κάνουμε και αυτό δεν γίνεται διαφορετικά. Τι να κάνουμε μετά? Αλλά το έργο της είναι προληπτικό. Η Εκκλησία διδάσκει, εξευγενίζει, αλλάζει το χαρακτήρα, τον ανθρωπεύει, του δίνει νόημα, η πορεία, η άλλη ζωή, τα πάντα. Αυτή είναι η Ορθοδοξία. Και επομένως τον κάνει τον άνθρωπο να γίνεται ένα υγιές κύτταρο μέσα στην κοινωνία. Αυτό είναι το έργο της Εκκλησίας. Η αντίστασή της αυτή θα είναι σε αυτό τον καταναλωτισμό. Και με το θέμα της νηστείας. Δείχνει ότι ο άνθρωπος πρέπει να είναι λιτός. Πρέπει αυτά τα χρήματα να πάνε να πιάσουν τόπο κάπου αλλού. Αυτό και σαν άτομα πρέπει να το κάνουμε και μαζικά. Στη σημερινή μας εκπομπή έχουμε την ευκαιρία να είναι κοντά μας ένας άνθρωπος που διετέλεσε δήμαρχος Κατερίνης και που έζησε από κοντά τον κύριο Αγαθόνικο. Πρόκειται για τον Μενέλαο Τερζόπουλο, ο οποίος καταθέτει με έναν πολύ απλό αλλά ξεχωριστό τρόπο τις δικές του εμπειρίες, όχι μόνο κοντά στο Δήμο, αλλά και στον Ερυθρό Σταυρό. Και ως πρώτη του εμπειρία ο κύριος Μενέλαος Τερζόπουλος καταθέτει τη στάση ζωής του κυρίου Αγαθονίκου να επιλύει σοβαρά προβλήματα με τον πλέον ειρηνικό τρόπο. Τη δική του εμπειρία για το ίδιο θέμα καταθέτει και ο νομικός σύμβουλος της Μητρόπολης, Ηλίας Παπάζογλου. Θεωρώ τυχερό τον εαυτό μου που μου δίνεται την ευκαιρία να μιλήσω για το πρόσωπο του Σεβασμιωτάτου της Κατερίνης. Δεν είμαι μόνο κοντά στα δρόμενα της Κατερίνης, αλλά είμαι πολύ κοντά συνδεδεμένος και ακόμα είμαι κοντά συνδεδεμένος με τον Μητροπολίτη Αγαθόνικο. Ο Αγαθόνικος έρχεται στην Κατερίνη το 1985 και διαδέχεται ένα μεγάλο θηρίο της Ορθοδοξίας, τον τέος Μακαριστό Βαρνάβα. Όλοι είχαμε τα μεγάλα μας ερωτηματικά αν ο καινούριος δεσπότης θα είναι καταξιωμένος και ικανός σαν τον προγενέστερο που είχαμε. Βεβαίως Αγαθόνικος και Βαρνάβας είναι δύο προσωπικότητες τελείως διαφορετικές, τελείως αλλιώτικες και οι δύο όμως αξιόλογες για τη χριστιανοσύνη. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία να υστερεί ο ένας από τον άλλον ως προς την χριστιανοσύνη. Άλλους τρόπους, άλλες σκέψεις ο ένας, αλλά ταυτιζόμενοι πάνω στη θρησκεία να την υπηρετούν σωστά όπως ακριβώς πρέπει. Όταν ήρθε ο Αγαθόνικος ήμουν από τους πρώτους που τον επισκέφθηκα, τον καλωσόρισα στην πόλη. Τον είδα λίγο ανήσυχο, λίγο νευρικό πάντα, γιατί ήταν και η πρώτη εκλογή του που ανέβηκε την επιτηρίδα της χριστιανοσύνης λίγο ψηλά, καινούργιες νοοτροπίες, καινούργιοι τρόποι λειτουργίας, καινούργιους ανθρώπους προσωπικό που είναι γύρω του. Όλα αυτά τον κρατούσαν πάντα σε νευρικότητα, γιατί ήθελε πάντα να είναι δίκαιος και ήθελε πάντα να είναι σωστός απέναντι στους ανθρώπους με τους οποίους συνεργαζόταν.
δεν ήταν άδικος σε καμία περίπτωση, αν και λέγεται ότι οι δεσποτάδες είναι ξεροκέφαλοι, αν έχουν κάτι στο μυαλό τους το κάνουν πάντα αυτό και τίποτα άλλο, αλλά εδώ τα πράγματα δεν είναι ακριβώς έτσι, είναι λίγο διαφορετικά. Ο Αγαθόνικος ήθελε πάντα ειρηνικά να λύνει όλα τα προβλήματα και με τους αντιπάλους του και με τους συνεργάτες του. 1985, αν θυμάμαι καλά, και όλοι ήμασταν στεναχωρημένοι. Μάλιστα δεν θυμάμαι, έντονη ήταν η θλίψη όταν χάσαμε τον τότε ιεράρχη και επιμενάρχη μας, τον κύριο Βαρνάβα. Μα συγχρόνως μας προβλημάτιζε, κυριαρχούσε ένας προβληματισμός ότι ποιος θα είναι αυτός ο αντικαταστάτης του, γιατί όταν έχεις να συγκρίνεις έναν ογκόλιθο, μεταξύ ενός ογκόλιθου της Ορθοδοξίας, γιατί όλοι μας έτσι γνωρίσαμε και θυμόμαστε αυτόν τον Βαρνάβα, τον Μακαρίτη του Βαρνάβα, είχαμε τον προβληματισμό ποιος θα ήταν αυτός ο ιεράρχης ο οποίος θα τον διαδέχονταν και αν και κατά πόσο θα ήταν έστω κατελάχιστον αντάξιο, γιατί τον είχαμε πάρα πολύ, είχε ανεβάσει τον πύχη ο Βαρνάβας, όπως όλοι θυμόμαστε, τόσο ψηλά σε όλους τους τομείς. Η Θεία Πρόνοια στη συνέχεια μας έφερε αυτόν τον άλλον νυν ποιμενάρχη μας, τον Αγαθόνικο, και έτσι εκείνος ο προβληματισμός ο οποίος μας διακατήχε αποδείχθηκε πλέον και στην πορεία μια σιγουριά, δεδομένου ότι ήρθε ένας αντικαταστάτης, ένας ποιμενάρχης, ο οποίος όχι μόνο ήταν αντάξιος, αλλά και σε πολλά πράγματα ανώτερος ακόμα αυτού του μακαριστού, του κυρίου Βαρνάβα. Δηλαδή τα ερωτηματικά σας γίνανε θαυμαστικά. Γίναν θαυμαστικά, πράγματι γίναν θαυμαστικά, παρά, όπως σας είπα, αρχικά την απορία, τον προβληματισμό μάλλον που είχαμε για το ποιος θα τον διαδεχθεί. Πράγματι γίναν θαυμαστικά, και νομίζω ότι δεν είναι μια προσωπική υποκειμενική άποψη, αλλά είναι μια άποψη που την ασπάζονται, νομίζω, που την ασπάζεται όλος ο λαός της Πιερίας, ορθόδοξος και μη. Ο Μενέλαος Τερζόπουλος, στη συνέντευξη που παραχώρησε, υποστηρίζει ότι η διάθεση του κυρίου Αγαθονίκου να επιλύει τα πλέον σοβαρά προβλήματα με τον πλέον ειρηνικό τρόπο ήταν αποτέλεσμα της αγάπης του προς το Θεό και προς τους γύρω του. Ο Αγαθόνικος ήθελε πάντα ειρηνικά να λύνει όλα τα προβλήματα και με τους αντιπάλους του και με τους συνεργάτες του. Αυτή η συνεργασία της Εκκλησίας, παπά, διάκου, πρωτοσύγγελου δεσπότη, είναι λίγο περίεργη. Όσο και να σας φαίνεται λίγο έτσι παράξενο, είναι λίγο περίεργη. Άλλες νοοτροπίες, άλλες φιλοδοξίες, άλλος σκεπτικισμός του διάκου, του παπά, του αρχιμανδρίτη, όλοι έχουν κάτι στο μυαλό τους και κινούνται κάτω από τη δική τους σκέψη και πολλές φορές φεύγουν και από την νοοτροπία της θρησκείας και παρεκτρέπονται. Σε αυτά έπρεπε ο Αγαθόνικος να βάλει το χέρι του για να λύσει το πρόβλημα. Και νομίζω αυτό το κατάφερε. Ήταν ένας άνθρωπος και είναι ένας άνθρωπος ακόμα γεμάτο καλοσύνη. Δεν ήξερε να κρατάει κακοί ανθρώπους. Είχε πάντα το χαρακτηριστικό του Αγαθόνικου, ήταν το χαμόγελο στα χείλη, και με αυτό προσπαθούσε να λύσει τα προβλήματα του, και νομίζω ότι κατά 99% το έχει πετύχει στην Πιερία. Αγαπήθηκε από τον κόσμο, γιατί το έβλεπα εγώ από κοντά που δεν ήμουν κληρικός. Αγαπήθηκε, τον σεβόνταν ο κόσμος, τον αγαπούσε ο κόσμος, και οι προσπάθειες του ήταν στην ανάπτυξη του πλάνου της Ορθοδοξίας να πάει πιο μπροστά. Και εδώ νομίζω δεν απέτυχε. Και εδώ νομίζω είχε επιτυχίες. Είτε χτίζοντας καινούριες εκκλησίες, είτε βάζοντας καινούριους ιερείς, είτε ακόμα με την ευλογία τη δική του γίναν τόσα πράγματα που εξακολουθούν ακόμα να υπάρχουν. Και ένα από τα μεγάλα πράγματα τα οποία νομίζω έχει να δείξει η Εκκλησία
με τον Αγαθώνικο. Ένα θα πω, αν και είναι πολλά. Τι να πω, να αρχίσω από τα κατηχητικά, να αρχίσω από το γεροκομείο, να αρχίσω από τις προσφορές στους φτωχούς, να αρχίσω, αλλά εκείνο που θα πω και είναι το πιο κύριο, αυτή είναι η οργάνωση, το να δώσεις λίγο ψωμί και λίγο φαΐ στον πεινασμένο. Αυτό είναι ένα μεγάλο έργο το οποίο και το στήριξε και το κοίταξε πολύ καλά και ασχολήθηκε προσωπικά σε αυτό το θέμα πάνω, και σήμερα βιώνει η Ορθοδοξία αυτό το φαινόμενο στην Κατερίνη, βοηθώντας πάνω από 500 και 600 οικογένειες φτωχούς που δεν έχουν να φάνε. Αυτό είναι ένα από τα μεγάλα του έργα τα οποία έκανε. Εγώ δούλεψα μαζί του και στον Ερυθρό Σταυρό. Στον Ερυθρό Σταυρό τον είχα προϊστάμενο, ήταν ο επίτιμος πρόεδρος του Ερυθρού Σταυρού. Αυτός οδηγούσε το σώμα των εθελοντριών, αυτός καθοδηγούσε όλους εκεί, ο Ερυθρός Σταυρός πώς θα δουλέψει και πώς θα πάει. Ήτανε παρόν σε κάθε φάση και σε κάθε στιγμή που τον ζητούσαμε να είναι εκεί. Είτε λεγόταν αιμοδοσία, είτε λεγόταν να δώσουμε αίμα σε κάποιον που υποφέρει, είτε να βοηθήσουμε κάποιον άρρωστο, ήταν πάντοτε παρόν θετικά. Ποτέ δεν ήταν αρνητικά. Δεν τον έχω ακούσει καμιά φορά να πει όχι σε αυτόν, ναι σε εκείνον. Ήτανε δίκαιος, δικαιότατος και προσπαθούσε να δώσει καλοσύνη σε όλον τον κόσμο. Νομίζω ήταν ένας ιερέας που δεν έγινε τυχαία ούτε από συγκυρίες. Ήταν ένας παπάς που πίστευε στην Ορθοδοξία, που πίστευε στην ιεροσύνη και γι' αυτό και έγινε αυτός που έγινε. Δεν έγινε ούτε για επαγγελματικούς σκοπούς, δεν έγινε ούτε για να βγάλει τον επιούσιο, ούτε γιατί να πάρει κάποιο αξίωμα σαν από τίποτα. Ήταν άνθρωπος ο οποίος ήταν πολύ πιστός, πίστευε και ήταν μέσα στο DNA του να γίνει δεσπότης ή να γίνει παπάς. Νομίζω ότι σε αυτό η Κατερίνη ήταν τυχερή που είχε αυτόν τον Αρχιεπίσκοπο, που σε όλες τις φάσεις της διαδρομής που κινήσαμε, είτε σαν τοπική αυτοδιοίκηση στα 8 χρόνια που ήμουν εγώ δήμαρχος, είτε στον Ερυθρό Σταυρό που έχω μια δεκαετία πρόεδρος αιμοδοσίας και προσφοράς οργάνων σώματος, ήταν πάντα παρόν θετικά. Θυμάμαι την πρώτη ομιλία που έκανα για την προσφορά οργάνων και σώματος, ήταν μια ομιλία η οποία είχε τον λόγο του ομιλητή να φοβάται λίγο την θρησκεία, πώς θα αντιδράσει σε αυτά που θα πει. Γιατί ξέρουμε ότι πολλοί ιερείς είναι κατά της μεταμόσχευσης των οργάνων που παίρνουν από τον ένα και τα βάζουν στον άλλο, αλλά θυμάμαι όταν τον εξήγησα κάποια πράγματα, μου λέει, εγώ θα γίνω πρώτος στη λίστα, θα γραφτώ να δώσω τα όργανα μου μετά θάνατο. Και το είπε με καρδιά, μέσα από την καρδιά του, χωρίς να του λέω, μα με κάνει εντύπωση. Μην σου κάνει καθόλου εντύπωση, αυτή η πράξη που πάμε να κάνουμε είναι πολύ σωστή και εξάλλου μου λέει, μην ξεχνάς ότι ο Χριστός ήταν ο πρώτος αιμοδότης και ο πρώτος στις μεταμοσχεύσεις που έκανε στη ζωή του. Αυτός έδωσε το αίμα του για να σωθεί η ανθρωπότητα. Αυτά ήταν τα λόγια που μου τα είπε ο ίδιος ο Αγαθώνικος. Με τον Αγαθώνικο πηγαίναμε πολύ καλά, πάρα πολύ καλά, δεν είχαμε προβλήματα όπως είπα προηγουμένως. Ό,τι και να φτιάχναμε, είτε έρανος του Ερυθρού Σταυρού, είτε μεταμοσχεύσεις, είτε να μιλήσουμε και να βοηθήσουμε, ήταν σε όλα όπως είπα παρόν. Το οποίο μας χάλασε λίγο όταν άρχισε ο Αγαθώνικος να χάνει κάπως την υγεία του. Εκεί άρχισε το δεύτερο σκέλος της προσωπικότητας του Αγαθώνικου σιγά σιγά να κλονίζεται και βλέποντας εμείς που είμαστε γύρω του αυτόν τον κλονισμό άρχισαν να πονάει η καρδιά μας για αυτό το πράγμα
και να λέμε γιατί. Γιατί αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος ήταν τόσο καλός, τόσο πιστός, τόσο δηλαδή με τόσες περγαμενές για τον άνθρωπο προς τον άνθρωπο, γιατί αυτός να αρχίσει τώρα να αρρωσταίνει. Και αυτοί που δεν ξέρανε, βέβαια, λέγανε είναι γρίπη, θα περάσει. Αλλά όταν είσαι γιατρός και ξέρεις τι θα του συμβεί, στεναχωρείς ακόμα περισσότερο και πονάς ακόμα περισσότερο. Γιατί εγώ βλέποντας τον Αγαθόνικο, λέω φεύγει από τα χέρια μας ο Αγαθόνικος. Δεν θα μπορέσει πλέον να είναι στις εκκλησίες ο Αγαθόνικος που ξέραμε. Θα βλέπουμε μια εικόνα του Αγαθόνικου, θα μοιάζει σαν φωτογραφία. Γιατί δεν θα έχει τη δυνατότητα από την ασθένεια την οποία τον φιλοξενεί να μπορέσει να θυμάται και να μιλάει. Βέβαια αυτό είναι ένα δράμα. Αυτό είναι ένα δράμα το οποίο όμως η πολιτεία της Κατερίνης και της Πιερίας πρέπει να το καταλάβει και να στηρίξει αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος τόσα έδωσε στα 35 του χρόνια, 28 χρόνια που ήταν στην Κατερίνη, τόσα πολλά προσέφερε που νομίζω τώρα ο λαός της Κατερίνης πρέπει να του συμπαρασταθεί, να τον κρατήσει ψηλά εκεί που είναι, να τον βοηθήσουμε όσο μπορούμε, όσο είναι δυνατόν και να μην επιχειρήσουμε και βάλουμε τώρα τους υποψηφίους, τους καινούριους Α και Β που διεκδικούν θέσεις δεσποτάδων να κοιτάνε την οξόντωσή του. Νομίζω αυτό θα είναι το πιο άσχημο νόμισμα που θα δεχθεί εάν το κάνει η πολιτεία της Κατερίνης. Πιστεύω ότι μπορεί η πολιτεία της Κατερίνης με τον τρόπο τον οποίο υπάρχει σήμερα να συνεχίσουμε την Ορθοδοξία, να συνεχίσουμε τη θρησκεία μας και με την απλή παρουσία του δεσπότη μας όπως είναι σήμερα να τον δεχτούμε, γιατί ήταν άνθρωπος ο οποίος είναι μέσα στις καρδιές μας, τον αγαπήσαμε και δεν πρέπει να τον βγάλουμε με τρόπο που δεν νομίζω είναι σωστός. Γι' αυτό θα ήθελα να πω δύο κουβέντες τελειώνοντας έτσι. Εγώ προσωπικά τον έχω στην ψυχή μου μέσα, τον έχω μέσα στον εαυτό μου. Τον αγαπώ πολύ, τον σέβομαι, τον δέχομαι και όπως είναι. Δεν είμαι από αυτούς που τον δέχομαι και όπως είναι και θα ήθελα ο Θεός να τον έχει καλά και να τον βοηθήσει και μακάρι να γίνει ένα θαύμα να επανέλθει ο Αγαθόνικος στο προσκήνιο της Ορθοδοξίας στην Κατερίνη, στην οποία νομίζω πολλά έκανε. Τι να πω το θυμηθώ ακόμα πρωτού τελειώσω. Να θυμηθώ ότι όταν είχαμε το μεγάλο ατύχημα, το αεροπορικό δυστύχημα τότε που με λέει Μενέλα, τι θα κάνω, στη Σάμο, τι θα κάνω εγώ τώρα, μου λέει. Είμαστε τέτα-τέτα, δυο μας. 3-4 άνθρωποι, 5 άνθρωποι χαθήκαν εκεί, τι θα κάνουμε, δεν πρέπει να έχω εγώ παρουσία εκεί. Και βέβαια θα έχεις παρουσία, του λέω. Εγώ θα σε κάνω τον κρίκο, τον ενδιάμεσο, για να σου φέρω να έρθεις να πεις 5 κουβέντες εκεί στους νεκρούς. Ευαγγελικοί ήταν. Οι οποίοι ήταν χριστιανοί ευαγγελικοί, αλλά ήταν χριστιανοί. Και το δέχτηκε με πολύ χαρά και έτσι μου λέει αυτό είναι το καλύτερο που πρέπει να κάνω και το έκανε. Και το έκανε. Δεν κυριαρχήθηκε από το δογματισμό, τον παλιό δογματισμό της Ορθοδοξίας, δεν είσαι Ορθόδοξος, σε παίρνω το κεφάλι. Όχι καθόλου. Ήταν ταπεινός άνθρωπος και το δέχτηκε και πήγε, έκανε τις ευχές του, είπε αυτά που έπρεπε να πει σαν ιερωμένος και έφυγε. Αυτά είναι, έφερε δηλαδή στην Κατερίνη ακόμα ένα θα πω πράγμα το οποίο μας έλειπε. Αυτό το φαινόμενο Ευαγγελική και Ορθόδοξη που ήταν τεντωμένο σε μια αντίθεση ήρθε και το σπάσε και το ένωσε και λέει εσείς είστε Ευαγγελικοί, εμείς είμαστε Ορθόδοξοι, μαζί μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, εσείς από το μετερίζει σας, εμείς από το δικό μας μετερίζει, δεν σας πειράζω, δεν με πειράζετε και συνεχίζουμε τη ζωή. Έφερε μια ειρήνη, έφερε μια άλλη νοοτροπία στο λαό της Κατερίνης, ο οποίος ήταν λίγο, από ό,τι θυμάμαι και εγώ, τα πράγματα ήταν τραβηγμένα πολύ.
αυτόν τον πάγο τον έσπασε. Αυτό είναι ένα επιτεύγμα μεγάλο. Αυτό μόνο ένας δεσπότης μπορούσε να το κάνει και όχι ένας απλός πολίτης. Και το έκανε και το πέτυχε. Πολλές φορές. Ναι. Πώς αντιμετώπιζε τους άρχοντες της πόλης και του νομού? Ποια ήταν η αντιμετώπιση, πώς τους έβλεπε, πώς τους αντιμετώπιζε, πώς τους μιλούσε, πώς τους αγαπούσε? Εδώ ήταν, ο δεσπότης ήταν ο άνθρωπος της οικογένειας, του Δήμου, του βουλευτή, του νομάρχη, του κάθε προέδρου που είχε ένα σύλλογο. Δεν έφτιαχνε διαχωριστικές γραμμές, δεν έβαζε ποτέ να πει εγώ ξέρεις είμαι δεσπότης, θέλω ποτέ διαχωριστικές γραμμές. Ήταν ένας απλός δούλος του Θεού που υπηρετούσε αυτό που υπηρετούσε και η συμπεριφορά του ήταν ανθρώπινη, άριστη. Ανθρώπινη και άριστη. Δηλαδή δεν το θυμάμαι κανένα. Εγώ πάντα το θυμάμαι το χαμόγελο στα χέρια. Πολλές φορές εγώ ήταν στο Δήμο και τον έλεγα κάτσε εδώ στην πολυθρόνα του Δήμου. Ποτέ δεν δέχτηκε να καθίσει στην πολυθρόνα του Δήμου. Λες και μην φάσαι, δεν γίνεις δήμαρχος του λέω. Και μακάρι να γίνεις δήμαρχος, να γίνω εγώ δεσπότης έλεγε. Μα ήταν ένας άνθρωπος συνεργάσιμος. Ήταν ένας άνθρωπος με καλοσύνη. Δεν είχε κακίες. Δεν μπορώ να περιγράψω καμία κακία. Θυμάστε μια εικόνα που χάρισε στο Δημοτικό Συμβούλιο επί δημαρχίας σας? Την Αγία Κατερίνη. Την εικόνα της Αγίας Κατερίνης. Και μια εικόνα επίσης νομίζω του Χριστού, της Παναγίας με τον Χριστό, κάτι τέτοιο, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι. Σε μένα χάρισε την εικόνα της Αγίας Κατερίνης, την οποία την έκανε ο Τάσος Αναστασιάδης, ο ζωγράφος. Την έκανε αυτός και μου τη χάρισε ο δεσπότης στο γραφείο. Αυτόν τον Χριστό που έβαλε στο Δημοτικό Συμβούλιο, εγώ είχα φύγει από αυτό και την είδα ύστερα, είναι εκεί να πούμε. Είναι η εικόνα λοιπόν που εύχεται τα καλύτερα για αυτή την πόλη, για εκείνους που διαχειρίζονται τις τύχες αυτού του τόπου και του λαού. Έτσι ακριβώς. Πολλές φορές τον έχω ανεβάσει σαν ομιλητή μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και τα λόγια του ήταν όντως χριστιανικά λόγια και αγάπης. Και παρότρινε τους κυρίους αυτούς που κάθονται εκεί να είναι σωστοί, δίκαιοι και να προχωρήσουν με χριστιανικές αρχές. Αλλά το πόσο έπιασαν οι ευχές του, αυτό θα στο πω άλλη φορά. Για πέστε μας τώρα, βλέπετε ότι ο Σεβασμένοτος αυτά τα 28 χρόνια πρόσφερε στο Δήμο, στον απλό πολίτη, όπως είπατε, στα συσίτια. Έχετε ακούσει καθόλου μαρτυρίες ανθρώπων να λένε ότι εγώ από αυτή την παρουσία αυτού του ανθρώπου, από αυτή την παρουσία αυτού του επισκόπου, εγώ ωφελήθηκα? Πάρα πολλούς. Πάρα πολλούς. Τόσους που θέλω ώρα να σας περιγράψω. Πάρα πολλούς. Τώρα, εκτός εάν αυτοί οι κύριοι που ωφελήθηκαν σήμερα δεν τον αναγνωρίζουν, γιατί δεν ξέρω, όπως λένε ότι κάποιον που κάνεις καλό δύσκολο να σε αναγνωρίσει. Αλλά εγώ ξέρω πόσους έκανε και τι έκανε και είναι πολλοί αυτοί οι άνθρωποι που ωφελήθηκαν από τον Δεσπότη. Φύγε, στέγες, πέργολες, ανακατασκευές. Διαθέτουμε πολυετή πείρα στο χώρο των κατασκευών και είμαστε πάντα έτοιμοι να αναλάβουμε την κατασκευή οποιασδήποτε σκεπής, κεραμοσκεπής και πέργολας, σύμφωνα πάντα με τις ανάγκες σας και το γούστο σας. Με βάση την πολύχρονη πείρα μας και την υψηλή τεχνική κατάρτιση, εγγυάται την άριστη κατασκευή, τη λειτουργικότητα της κατασκευής, την αισθητική του χώρου. Στέγες, πέργολες, ανακατασκευές, φύγε. Τηλέφωνο 2351 0 29 29 5 και 2351 0 36 511. Η πολυτέλεια διαχέεται, οι αισθήσεις ξυπνούν, οι εικόνες ζωντανεύουν. Hotel Danai and Spa Center.
Χτισμένο στις ακτές του Ολύμπου, υπό το βλέμμα των θεών, το ξενοδοχείο μας ορίζει τη διαμονή σας, μετατρέποντας τη Χλιδί σε μια καθημερινή απόλαυση. Hotel Danai and Spa Center στην Ολυμπιακή Ακτή Πιερίας, Θάλιας και Εστίας Γωνίας. Τηλέφωνο 23 510 63 830. Ιδιαίτερο έργο ανέπτυξε ο κύριος Αγαθώνικος στο χώρο της νεολαίας, γεγονός που επισημαίνει ο Γιώργος Ραμπαβίλας, στέλεχος του Νεανικού Πνευματικού Κέντρου Άγιος Φώτιος. Χαιρότανε πολύ στο Πνευματικό Κέντρο που έβλεπε ένα μεγάλο μέρος της νεολαίας, κυρίως ηλικίες ας πούμε και από μικρά παιδάκια, από 5 χρονών και μετά, αλλά και μεγαλύτερα παιδιά, ηλικίας 15, 20, 25, 30, 35, που ερχόντουσαν εκεί σε διάφορες δραστηριότητες, όπως με τις εκδηλώσεις στα Φώτια που γίνονται οι πρώην ημέρες νεότητες εδώ και χρόνια, να βλέπει τον κόσμο και να χαμογελάει και να παίρνει κουράγιο και να λέει ότι εγώ κάποια στιγμή θα φύγω, λέει μια, και χαίρομαι, λέει, που είστε εδώ. Και κάνετε αυτά που έκανα εγώ στα νιάτα μου και στην Τίνο που ήταν στο εκκλησιαστικό εκεί το φροντιστήριο και όπου πήγε, ας πούμε. Και χαιρόταν όταν έβλεπε ένα έργο, γιατί εκτός ότι ήταν παντού σε όλα αυτά τα οποία προανέφερα, τις ημέρες της νεότητας και ως πρόεδρος του Πνευματικού Κέντρου, ερχόταν και έβλεπε. Και αισθανόταν μια χαρά. Και τη χαρά την έβλεπα και εγώ όταν έπαιζα θέατρο και τα πολλά παιδιά που ήταν, ας πούμε, στη χοροδία και σε πολλά άλλα, γιατί βγήκαμε και εκτός πόλεως Κατερίνης, πηγαίναμε Θεσσαλονίκη με τις χοροδίες. Είχαμε πάει στον Πόρο, στη Σαλαμίνα, στην Πάτρα, στην Αθήνα με τη χοροδία. Και μάθαινε, χαμογελούσε πάρα πολύ και μας έπιανε έναν και στο Αρχονταρίκι και στην αίθουσα πολλαπλασιών και μας έλεγε: ελάτε να σας κυράσω ένα γλυκάκι, να σας δω, χαίρομαι πάρα πολύ, είστε τα παιδιά μου, λέει μία, γιατί πρώτα απ' όλα μας έλεγε η οικογένεια, ο μπαμπάς και η μαμά στο σπίτι, αλλά και εγώ είμαι ο πνευματικός σας πιμενάρχης, λέει μία. Και ο καθένας έχει τον πνευματικό του πατέρα, και μέσα στο Πνευματικό Κέντρο και όχι μόνο, παντού, οπουδήποτε στεκότανε και μας χαμογελούσε πάρα πολύ. Εντάξει, ήταν πολύ καλός. Απέναντι σας. Βέβαια. Από τις πρώτες κιόλας μέρες του νέου Μητροπολίτη στην Πιερία, δηλαδή στις αρχές του 1986, πολλοί κατερινιώτες θυμούνται ότι ο κύριος Αγαθώνικος ήθελε να έρθει σε επαφή με τη νεολαία, να έρθει σε επαφή με νέους που δεν είχαν σχέση με την Εκκλησία, με νέα παιδιά που δεν εκκλησιάζονταν. Μάλιστα μια μέρα ο κύριος Αγαθώνικος πήγε στο κέντρο της πόλης και κατέβηκε τα σκαλιά ενός πολύ γνωστού τότε υπόγειου καταστήματος, ενός καταστήματος που διέθετε μπιλιάρδα και άλλα παιχνίδια που τότε ήταν πολύ της μόδας και προσέλκυαν αρκετούς νέους μέρα και νύχτα. Ένας νέος εκείνης της εποχής θυμάται ότι στη θέα του Επισκόπου πολλά παιδιά σταμάτησαν να παίζουν και κοίταζαν με απορία. Τι άραγε να ήθελε ένας παπάς στα μέρη που σύχναζαν? Ο κύριος Αγαθώνικος έπιασε αμέσως κουβέντα μαζί τους. Χαμογελαστός, ευγενής και καλοσυνάτος όπως ήταν, μίλησε στα παιδιά και τους είπε ότι η επίσκεψή του δεν είχε άλλο σκοπό παρά να τα γνωρίσει και να δει και τους χώρους που διασκέδαζαν, τους χώρους που περνούσαν πολλές ώρες παίζοντας. Αμήχανα τα παιδιά τον άκουγαν χωρίς να μιλούν. Ο Σεβασμιότατος κάθισε για λίγο μαζί τους, τους μίλησε, τους ευχήθηκε και προτού φύγει τους κάλεσε να δώσουν το παρόν στις εκκλησίες της Κατερίνης, την Κυριακή. Ο κύριος Αγαθώνικος επανέλαβε τέτοιου είδους επισκέψεις πολλές φορές από τότε. Πάντοτε είχε να πει τον καλό του λόγο στα παιδιά. Πάντοτε είχε να πει τον πνευματικό του λόγο. Πάντοτε είχε να δώσει παράδειγμα καλοσύνης και αγάπης. Γι' αυτό και οι κατερινιώτες, νέοι εκείνης της εποχής, αλλά και αργότερα, διηγούνται ότι σιγά σιγά κάποια νέα παιδιά έρχονταν στις εκκλησιές και αυτό χάρη στον πιμενάρχη που έκανε τον κόπο να επισκέπτεται τους χώρους διασκέδασης της νεολαίας. Όπως επισημαίνει ο Γιώργος Ραμπαβίλας, ο κύριος Αγαθώνικος, ένας άνθρωπος γεμάτος ευγένεια, καλοσύνη, αγάπη, ήταν ιδιαίτερα αυστηρός όσον αφορά στις ιερές ακολουθίες. Ιδιαίτερα δε στο Ιερό Βήμα. Ο Μητροπολίτης, παρόλα που πολλές φορές ο κόσμος δεν με χαμογελαστό όταν μοίραζε αντίδωρο ή την αρτοκλασία παραμονή της πρωτοχρονιάς ή οπουδήποτε, μέσα στο Άγιο Βήμα πολλές φορές έλεγε: θέλω να είναι σε τάξη το Άγιο Βήμα, δεν είναι ένα καφενείο. Και καμιά φορά εκνευριζότανε, δηλαδή το έλεγε, φώναζε τον προϊστάμενο του ναού και του έλεγε:
αυτό θα γίνει έτσι, αυτό θα γίνει έτσι, αυτό θα γίνει έτσι. Γιατί εντάξει, για να είμαστε σωστοί μέσα στην εκκλησία. Ή παράλληλα με την ευγένειά του είχε, αλλά είχε τον τρόπο του. Αν συγκρίνω εγώ τώρα σαν νέος που δεν γνώρισα τον Βαρνάβα, Βαρνάβας μπορεί να μην τιμωρούσε, αλλά ήταν ομός. Εκεί ο Μητροπολίτης μας, 1000 χρόνια να ζήσει, είχε τον τρόπο του. Θα αυτό έλεγε διακριτικά. Μπορεί να σου φώναζε, αλλά μετά δεν είχε να σου πει, σε φώναξε και εμένα με φώναξε. Να σου κρατήσει κακία δεν είχε. Όχι, μετά με φώναξε μια φορά και μου είπε κάτι. Εγώ δεν το κατάλαβα. Και μου του ξανακάνει παρατήρηση. Άνθρωπος εγώ. Αλλά μετά με έψαχνε να με βρει και μου είπε, φωνάχτε μου το παιδί να έρθει μέσα. Και πηγαίνω μετά δίπλα. Εγώ δεν ήθελα να πάω, μαράθηκα γιατί. Εντάξει, όταν φωνάζει κάποιο μεγαλύτερο, καμιά φορά λίγο έτσι πληγώνεσαι, βέβαια για κάποιες ώρες μετά το ξεχνάς. Και μου λέει, σε αγαπάω, λέει, δεν σε έχω μαλώσει. Διπλό πιατάκι με πίτα, με καφέ, με οτιδήποτε και μου λέει, εδώ θα κάτσει μαζί μου. Εδώ θα κάτσει μαζί μου, λέει. Εγώ δεν ήθελα να κάτσω βασικά, αλλά και αυτός το κατάλαβε και λέει, σε μάλωσα και σε πλήγωσα, λέει, αλλά να ξέρεις, σε αγαπάω και εσένα και όλους, αλλά θέλω να είμαστε σωστοί μέσα στο Άγιο Βήμα. Μάλιστα. Δεν το ήθελε δηλαδή, ας πούμε, δηλαδή να είναι σαν ένα καφενείο. Απόλυτη τάξη. Αλλά είχε τον τρόπο του. Ο κύριος Αγαθόνικος, λέει ο Ηλίας Παπάζογλου, ήταν ένας άνθρωπος που αγαπούσε πάρα πολύ τη βυζαντινή μουσική, παρότι ο ίδιος δεν την είχε σπουδάσει. Αγάλλονταν, λέει, η ψυχή του όταν άκουγε βυζαντινές μελωδίες, είτε στις θείες λειτουργίες είτε στις άλλες ιερές ακολουθίες. Θεωρώ μεγάλη τιμή που μου έκανε ο Θεός, εκτός του επαγγέλματος από το οποίο βιοπορίζομαι ως δικηγόρου, να καταγίνω με τη βυζαντινή μουσική μία πτυχή της ζωής μου, η οποία πράγματι ψυχικά με ανεβάζει τόσο πολύ και συγχρόνως βλέπω και τον κόσμο κάτω από διαφορετική σκοπιά. Αυτό βέβαια είναι ένα άλλο θέμα για το πώς ασχολήθηκα. Απλά δοξάζω το Θεό γιατί ασχολήθηκα με αυτόν τον τομέα, με τον τομέα της βυζαντινής μουσικής. Τώρα, πιο συγκεκριμένα για αυτό που με ρωτήσατε. Ναι, έχω να θυμηθώ πάρα πολλά. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος αγκάλιαζε τον ιεροψάλτη. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος θαύμαζε τη βυζαντινή μουσική. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος τη θεωρούσε αναπόσπαστο μέρος της λατρείας μας, δεδομένου ότι δεν μπορεί να γίνει οποιαδήποτε τελετή χωρίς ιεροψάλτη, αλλά συγχρόνως έλεγε ότι δεν υπάρχει αυτή, το θυμάμαι χαρακτηριστικά, η ανάταση της ψυχής, και μάλιστα με τις λέξεις θυμάμαι, σας λέω χαρακτηριστικά, ότι αυτές που είχε πει όταν μπήκε ο Ιουστινιανός μέσα στο ναό της Αγίας Σοφίας και τελείωσε, θαυμάζοντας όλο αυτό το δημιούργημα, ότι εδώ ο νους επέρεται προς Θεόν, το παραλλήλιζε και έλεγε ότι ο ιεροψάλτης είναι εκείνος ο οποίος κάνει να επέρεται ο νους προς Θεόν. Ο καλήφωνος είναι και το καλλιτεχνικό μέρος, αλλά είναι και αυτός που βοηθάει έτσι ώστε η ψυχή να αγγίξει το θείον. Αγκάλιασε λοιπόν αμέσως από την πρώτη, και επειδή ευόδωσε και έτυχε να είμαι και να διατελέσω και πρόεδρος του Συλλόγου Φίλου Βυζαντινής Μουσικής Ιεροψαλτών στην ουσία, νομοποιερίας, ο Όσιος Διονύσιος εν Ολύμπου, και μάλιστα στα γενοφάσκια του, τότε αγκάλιασε με τέτοια θέρμη αυτόν το σύλλογο. Μας έδωσε, θυμάμαι, και ένα μέρος στον Άγιο Φώτιο όπου εκεί στεγαζόμασταν. Η Μητρόπολη βοηθούσε και ηθικά και υλικά, πάντα με την πρωτοβουλία του Μητροπολίτη μας του Αγαθόνικου. Λοιπόν, και θαύμαζε πράγματι και αγκάλιασε όλους τους ιεροψάλτες, σε σημείο που να φτάσει σήμερα να υπάρχει και σχολή βυζαντινής μουσικής, δίνοντας αυτά τα ανάλογα πτυχία, τα οποία ισοδυναμούν με μουσικοδιδάσκαλο. Όλα αυτά πάντα με την πρωτοβουλία βέβαια των ανθρώπων που εκάστοτε διοικούσαν τον σύλλογο αυτό, αλλά με την ευλογία και με την όποια αμέριστη συμπαράσταση του Μητροπολίτη. Πάντα ήταν αργός. Νομίζω ότι ο Σεβασμίτος δεν είχε γνώσεις βυζαντινής μουσικής, δεν έχει. Δεν είχε γνώσεις βυζαντινής μουσικής, ήταν ένα αποθυμένο που έλεγε λοιπόν, παρά τα αυτά όμως ήταν τόσο γλυκής στην απόδοση των θρησκευτικών κειμένων και στη μελωδία τους, που ακολουθούσε τον ιεροψάλτη όσο δύσκολο ήχο και ανέβαζε,
και μάλιστα υπεδείκνυε και στους υπόλοιπους κληρικούς που ήταν γύρω του σε κάθε τελετή πώς θα ακολουθήσουν τον ιεροψάλτη, δεν θα χαλάσουν τον ιεροψάλτη. Λοιπόν, και θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν άκουγε έτσι τους καλικέλαδους ή εν χορό βυζαντινή μουσική, έβγαινε στην ωραία πύλη ή στο δεσποτικό δίπλα που κάθονταν, πείτε ό,τι θέλετε, σας θαυμάζω, ό,τι ώρα κι αν τελειώσει η εκκλησία. Άφηνε τον εαυτό του. Ο κύριος Αγαθώνικος ήταν ένας άνθρωπος γεμάτος αγάπη. Αγάπη για όλους, αδιακρίτως. Αυτός είναι και ο λόγος που πάρα πολλοί πιερείς τον αγάπησαν και τον έχουν μέσα στην καρδιά τους μέχρι και σήμερα. Και δεν ξεχώριζε κανέναν, τους αγαπούσε όλους. Μάλιστα. Έκανε πολλά καλά. Δηλαδή ο κόσμος τον έχει αγκαλιάσει πάρα πολύ και μάλιστα και αυτοί που δεν έχουν πολύ σχέση με την εκκλησία τον αγκάλιασαν. Θέλετε με τα συσίτια, έχει κάνει μεγάλο έργο με δική του ευλογία. Θέλετε ότι έχει δώσει ευλογία για καινούριους ναούς, ότι αγκάλιασε τον κόσμο, ότι μπήκε μέσα στον κόσμο με τον δικό του τον τρόπο και είναι αγαπητός. Ποιος δεν τον αγάπησε, πέραν τις κομματικές του καθενός, ήταν και συνεχίζει να είναι αγαπητός μέσα στον κόσμο. Και ακόμα ο κόσμος τον θέλει κοντά του. Και ας είναι κλινήρης, τον θέλει κοντά του. Γιατί από τον Αγαθώνικο πήρες πολλά πράγματα. Πήραμε πολλά πράγματα. Στον καθένα έδωσε την τροφή του, το φάρμακό του. Πάνε 15 χρόνια τώρα από ένα περιστατικό που συνέβη στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Κατερίνης στην Εκάβη. Γινόταν τότε μία εκδήλωση που περιλάμβανε ομιλίες, αλλά περί το τέλος των εισηγήσεων δόθηκε ο λόγος και σε πολίτες να μιλήσουν. Στη συγκεκριμένη εκδήλωση, στις ερωτήσεις που κατέθεσαν κάποιοι πολίτες, ένας γνωστός κατερινιώτης επιτέθηκε εναντίον της Ορθόδοξης Εκκλησίας και εναντίον της Ορθόδοξης Θεολογίας. Το περιστατικό αυτό πληροφορήθηκε ο κύριος Αγαθώνικος, ο οποίος παρότι κάποιοι θεωρούσαν ότι θα αντιδρούσε έντονα σε αυτή την επίθεση, εκείνος όχι μόνο δεν αντέδρασε, αλλά ήρθε σε επαφή με τον άνθρωπο που εκτόξευσε τις κατηγορίες εναντίον της Εκκλησίας και της θεολογίας της. Το τι συζήτησε μαζί του ίσως ελάχιστοι το γνωρίζουν. Εκείνο όμως που έγινε αντιληπτό τις επόμενες εβδομάδες ήταν ότι ο άνθρωπος που επιτέθηκε εναντίον της Εκκλησίας είχε αλλάξει στάση απέναντί της μετά την επαφή που είχε με το Σεβασμιότατο. Μάλιστα από τότε, αρκετές φορές, ο συγκεκριμένος πολίτης θεάθηκε να κάθεται δίπλα στον κύριο Αγαθώνικο σε διάφορες εκδηλώσεις, να συζητά μαζί του, αλλά και στη συνέχεια να τον επενεί δημόσια. Η αγάπη του κύριου Αγαθώνικου τον είχε κερδίσει. Ο Μητροπολίτης διευθετούσε με αγάπη νομικές ή άλλες διαφορές μεταξύ λαϊκών και Μητροπόλεως ή κληρικών και Μητροπόλεως. Στα θέματα πάντως που αφορούσαν το δόγμα ήταν άτεκτος, ήταν σκληρός και αμήλικτος. Εκεί έλεγε δεν χωράει κανένας συμβιβασμός. Σε όλα τα άλλα όμως θέματα είχε μέσα του υπομονή, καλοσύνη, αγάπη. Πρόσφατα περισσότερο ασχολούμαι με τα όποια νομικά ζητήματα παρουσιάζονται στην Μητρόπολη, παλιότερα λιγότερο. Είχα όμως επαφή, δεδομένου ότι υπήρχε άλλος επίσημα νομικός σύμβουλος, ο συνάδελφος ο κύριος Μωυσίδης ο Χάρης, με τον οποίο συνεργαστήκαμε και τότε σε αρκετά θέματα. Εκείνο πάλι που θέλω να πω ότι και σε αυτήν την περίπτωση, γιατί μην ξεχνάμε ότι η Μητρόπολη σαν ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, ένας αυτοτελής και αυτόνομος οργανισμός, μια κοινωνική ομάδα διοικείται από το Μητροπολίτη, λοιπόν έχοντας να αντιμετωπίσει πλήστα όσα θέματα. Πιστέψτε ειλικρινά ότι σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα που συνεργάζομαι, ναι μεν καλούμε έτσι ώστε να υποβοηθήσω το έργο είτε του Μητροπολιτικού Συμβουλίου, είτε του ίδιου του Μητροπολίτη, είτε των συνεργατών του για όποια νομικά θέματα αναφύονται, κυρίως όμως με ερμηνεία κάποιων διατάξεων και ποτέ να ακολουθήσω την οδό της διένεξης. Γιατί πάντα συμβουλή, και μάλιστα όχι απλά συμβουλή, έμπρακτα ο Μητροπολίτης στα όποια θέματα αναφύονταν διαφορών, είτε μεταξύ των κληρικών, είτε μεταξύ πολιτών κατά της Μητρόπολης, κατά κληρικών, κατά δεν ξέρω τι, πάντα έπαιρνε και την πρωτοβουλία έτσι ώστε το όποιο θέμα να λυθεί μέσα στην Μητρόπολη, χωρίς δικαστικές διενέξεις, χωρίς αντιπαλότητες, χωρίς αντιδικίες και στη συνέχεια και τα δύο μέρη τα οποία είχαν τη διαφορά τους να φεύγουν αγκαλιασμένοι. Δηλαδή ήταν και λόγης και πράξεση αγάπη.
Τίποτα άλλο. Αυτό κήρυτε, αυτό έλεγε, αυτό εφήρμοζε εν κατακλείδη. Και δεν θυμάμαι καμία δικαστική διένεξη εκτός κάποιων ελαχίστων εξαιρέσεων, ώστε που για να επιληθούν αναγκαστικά έπρεπε να πάρουν τη δικαστική οδό. Ήταν ελάχιστες. Δηλαδή κατά κάποιο τρόπο τα κατάφερε σε αυτό το κομμάτι. Όχι κατά κάποιο τρόπο, νομίζω απόλυτα τα κατάφερε. Μάλιστα. Θα τολμήσω να πω αυτή την κουβέντα. Περισσότερο δηλαδή λειτουργούσε ως ποιμενάρχης και όχι ως ποιμενάρχης. Είχε τις θέσεις και τις απόψεις εφόλων των ζητημάτων, αλλά εκείνο που ενδιέφερε, κρατώντας και τη θέση και το πόστο στο οποίο έχει ταχθεί, ναι, να είναι ο μεγάλος πνευματικός ηγέτης εδώ της περιοχής μας και όχι μόνο. Στα δογματικά ζητήματα πάντως... Εκεί ήταν απόλυτος και δεν θα μπορούσε να ήταν αλλιώς, διότι είναι το σύμβολο, είναι ο ταγός, είναι αυτός τον οποίο πρέπει να ακολουθεί όλο το πλήρωμα, κληρική και πιστή. Στα δογματικά θέματα εκεί ήταν αμήλικτος. Εκεί δεν χωρούσε μεσοβέζικη λύση, ούτε πυροσβεστική συμπεριφορά. Εκεί ακριβώς το γράμμα, τον τύπο της ορθόδοξης θρησκείας, της ορθόδοξης λατρείας και τίποτα περισσότερο. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι σε τέτοια θέματα πάλι μία φράση του. Δεν μπορεί να ερμηνευτεί αυτό διαφορετικά. Έτσι το δίδαξε ο Χριστός, έτσι το δίδαξαν οι πατέρες. Με μέριστε ο Χριστός, έλεγε, χρησιμοποιώντας μια φράση του Αποστόλου Παύλου. Δεν μπορεί να χωριστεί σε μερίδια ο Χριστός. Είναι αυτός, αυτό δίδαξε και αυτό ακολουθούμε. Εκεί ήταν αμήλικτος. Μάλιστα. Τι θυμάστε, γιατί ο Σεβασμένος δεν ήταν μόνο ο ποιμενάρχης στα καθήκοντά του στο Μητροπολιτικό Συμβούλιο ή ο επίσκοπος στα καθήκοντα τα λατρευτικά. Ήταν και ο άνθρωπος ο ζεστός, όσο τον θυμόμαστε. Έχετε αναμνήσεις από αυτή την παρουσία του Σεβασμιωτάτου σε προσωπικές στιγμές ανθρώπων? Βεβαίως και μάλιστα πάρα πολλές. Τι να θυμηθώ? Να θυμηθώ ότι το γεγονός που έφευγε απογεύματα, μεσημέρια από τη Μητρόπολη και με παρέα ή και μόνος του ακόμη ή με παρέα κάποιων φίλων του, λοιπόν να κάνει περίπατο στον τώρα πεζόδρομο της Κατερίνης, έτσι σε ανύποπτο χρόνο και στο πάρκο, να συνομιλεί, να κάθεται στο παγκάκι, να κάθεται στην καφετέρια με νέους, να συμμετέχει στις συζητήσεις τους, να απαντά στα ερωτήματά τους, στις αγωνίες τους, να τους συντροφεί, ακόμα και σε καφετερία, πράγματι να μπαίνει μέσα, να μιλάει με τον κάθε έναν. Τι να θυμηθώ? Να θυμηθώ ότι όποιος τον καλούσε στο σπίτι του, με μεγάλη χαρά, όπως κάνει ένα μικρό παιδάκι, κάθονταν στο τραπέζι, συμμετείχε, ακόμα και με το αστείο του και με το ανεκδοτό του, με το δημοτικό του τραγούδι. Και εδώ να πω ότι η δημοτική μουσική ήταν μέσα στην ψυχή του. Ένα από τα δημοτικά του αγαπημένα τραγούδια, και μάλλον πάντα με αυτό ήθελε να ξεκινά, ήταν «Στου Βοσπόρου τα Ιονέρη». Ναι, θυμάμαι πάρα πολύ. Πατρίδες. Είχε λοιπόν και την πατρίδα πέρα από την εκκλησία, Έτσι, αλυσμόνητες πατρίδες. Θυμόταν την δική του πατρίδα, γιατί αν θυμάμαι καλά από την Κορινθία κατάγεται, από το Αίγιο. Από το Αίγιο, πράγματι, ναι. Θυμόταν και αυτό, αλλά έλεγε ότι πράγματι οι αλυσμόνητες πατρίδες, ναι, έτσι ακριβώς όπως το λέτε. Ναι, η νοσταλγία αυτή. Ναι. Στις επαφές του λοιπόν με τον κόσμο ήταν ένας άλλος Αγαθόνικος, ένας απλός άνθρωπος. Ο απλός άνθρωπος, ο στοικός, ο μεγαθυμικός, που ήταν απλότητα και αγάπη. Τίποτα περισσότερο. Απλότητα και αγάπη. Παράδειγμα, πράγματι παράδειγμα. Ναι. Στις εύκολες και στις δύσκολες στιγμές, εδώ θέλω να κλείσουμε τη συζήτηση, την κουβέντα μαζί σας. Στις εύκολες λοιπόν και στις δύσκολες στιγμές ο Σεβασμιώτος ήταν κοντά στον άνθρωπο, στον Πειραιά. Πάντα κοντά στον άνθρωπο. Και με δική του πρωτοβουλία, γιατί το θεωρούσε ότι αυτό είναι και μια πτυχή του έργου του, είναι αυτό, μα προπάντων όμως όποτε καλεί του για οτιδήποτε, σας λέω, με απλοχεριά. Και δεν είναι να εγκομιάσω ή να πω κάποιες κουβέντες. Είναι
Λίγα αυτά κιόλας για το μεγαλείο αυτού του ανθρώπου, για την απλότητα, μα και για την παροχή με απλοχεριά όλου του εαυτού σε καθέναν που του ζητούσε. Και δεν ξεχώριζε, και τούτο θέλω να τονίσω, δεν ξεχώρισε αν ήταν ο Ορθόδοξος, ήταν ο Αλόδοξος ή ο Αλόθρησκος. Σε όλο τον κόσμο αγκάλιαζε. Φανταστείτε ότι η Μητρόπολη, πολλές φορές στη Μητρόπολη υπήρχαν ουρές για να δουν το σεβασμό του, για να του αποθέσουν το οποιοδήποτε πρόβλημα, έτοιμα οτιδήποτε. Και έναν με ηρεμία, θυμάμαι όπως του Μακαρίτη, του Μπαΐσιο, που πήγαινε ο κόσμος ακριβώς έτσι, με τέτοια ηρεμία πολλές φορές, και ακόμα και τώρα τελευταία, παρά την ασθένειά του, παρά αυτά, ήθελε να βλέπει και να είναι κοντά στον κόσμο, να συμμετέχει στα προβλήματά του, να συμμερίζεται τα προβλήματά του, να δίνει κατά το δυνατόν λύσεις, μα προπάντων να αγαπά. Αυτό ήταν το μεγάλο του, το μεγαλείο του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και επαναλαμβάνω ότι είναι λίγα αυτά που έζησα κοντά σε αυτόν τον άνθρωπο. Πήρα τόσα πολλά που χρωστώ τέτοια μεγάλη ευγνωμοσύνη στον ίδιο και στο Θεό που γνώρισε αυτόν τον άνθρωπο. Πάνε 10 χρόνια από τότε που ένας παπάς της Μητρόπολης είχε καταφερθεί δημόσια εναντίον ενός υποψηφίου σε προεκλογική περίοδο αυτοδιοικητικών εκλογών. Ο υποψήφιος, άνθρωπος με αριστερές καταβολές και με ελάχιστες σχέσεις με την Εκκλησία, είχε επισκεφθεί ναό ενός χωριού που πανηγύριζε, όταν ένας εκ των ιερέων, ευρισκόμενος εντός του ιερού βήματος, είπε με δυσαρέσκεια: «Βρε, τι θέλει ο τάδε εδώ σήμερα?» Η φωνή του μάλιστα ακούστηκε και στο εκκλησίασμα, επειδή κατά κακή του τύχη βρισκόταν κοντά σε κάποιο μικρόφωνο. Ο υποψήφιος που άκουσε αυτό το σχόλιο λυπήθηκε πολύ και το διηγιόταν στη συνέχεια σε ένα φίλο του, ο οποίος όμως τύχανε να γνωρίζει προσωπικά τον Μητροπολίτη. Ο φίλος του κάποια στιγμή ανέφερε στον Μητροπολίτη το περιστατικό. Ο κύριος Αγαθώνικος, ακούγοντας το συμβάν, ζήτησε να μάθει ποιος παπάς προέβησε αυτή την ενέργεια. Ο συνομιλητής όμως, του κύριου Αγαθωνίκου, αρνιόταν να του αποκαλύψει το όνομα του παπά. Τότε ο Μητροπολίτης είπε στο συνομιλητή του: «Παιδάκι μου, δεν είναι θέμα να τιμωρήσω αυτόν τον παπά. Πρέπει να του μιλήσω, να το συμβουλεύσω, να μην ξανακάνει αυτή την πράξη. Η Εκκλησία, παιδάκι μου, είναι μάνα, δεν διώχνει τα παιδιά της. Τα αγαπάει, τα καλεί κοντά της». Ο Μητροπολίτης ποτέ δεν έμαθε ποιος παπάς είχε κάνει αυτή την πράξη. Όμως σε επόμενη προεκλογική περίοδο, όπως έγινε τότε γνωστό, κάλεσε τους ιερείς να μην αναμειχθούν στις εκλογές, να μην κάνουν δημόσια προτιμήσεις σε υποψηφίους και να μην μπαίνουν σε κομματικές ή άλλες αντιπαραθέσεις. Τι έχετε να ευχηθείτε στο τέλος αυτής της συζήτησής μας για τον επίσκοπό μας, αλλά και για την πόλη μας σε σχέση με για την πόλη μας θα ήθελα να ευχηθώ να κάνει λίγο υπομονή με τον Αγαθώνικο, να τον δεχτεί και έτσι όπως είναι, γιατί στο τέλος αξίζει να του ξεπληρώσουμε και μια υποχρέωση μεγάλη σαν χριστιανοί που είμαστε για τα όσα έκανε για αυτή την πόλη. Ήρθε εδώ νεότατος και μέσα σε 20 χρόνια γέρος. Ήρθε εδώ με φλόγα χριστιανική, την έδωσε σε μας, την δεχτήκαμε με αγάπη, ήρθε εδώ με φιλοδοξίες μεγάλες να κάνει τον τόπο μας καλύτερο από ό,τι ήταν. Ήρθε εδώ με μεγάλο μερίδιο παρουσίαση σε όλα τα προβλήματα του τόπου, σε όλα ήταν παρόν, και νομίζω στο τέλος λίγη αγάπη του χρειάζεται να του δώσουμε. Εγώ θα ήθελα ειλικρινά να ξαναδώ τον Αγαθώνικο στον Άβωνα Ανακηρύτη. Αυτό το προσεύχομαι στον Θεό να το χαρίσει σαν δώρο από μέρους ως θαύμα. Και νομίζω ότι το ίδιο θα θέλει και ο λαός της Κατερίνης και της Πυρίας. Του αξίζει. Σεβασμιότατε, πώς θα θέλατε να μείνει το όνομά σας στην θρησκευτική και κοινωνική ιστορία αυτού του τόπου? Έχετε κλείσει ήδη αρκετά χρόνια διακονία στην Κατερίνη και την Πιερία. Δεν μου κάνατε την χάρη να μιλήσουμε για το παρελθόν. Θέλω όμως να μιλήσουμε για το μέλλον. Πώς προσδοκάτε να μείνει το όνομά σας, αν σας ενδιαφέρει η στεροφημία σας, και το πώς θα μείνει χαραγμένο το όνομα του Μητροπολίτη Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνα, του κ. Αγαθώνικου, σε αυτόν τον τόπο? Αλλήμωνο, εάν υπάρχει, κάθε άνθρωπος πρέπει να έχει μια ιστροφημία και πρέπει να έχει μια ιστροφημία, κάτι, ή αρνητική ή θετική. Έχει, θέλει, δεν θέλει.
Εμένα η επιδίωξή μου, και το λέω πάντοτε, και η προσευχή μου ιδιαίτερη είναι, πρώτον, να αφήσω πίσω καλούς κληρικούς που να ενσαρκώνουν αυτά τα αιτήματα του λαού και της κοινωνίας και κυρίως τις επιταγές τις ευαγγελικές και τις εκκλησίες μας. Σωστούς κληρικούς, δεν εννοώ μορφωμένους μόνο, κύριε Γιαννούλη, δεν με ακουμπάει αυτό που λέμε. Εγώ έστω τους έστειλα, τους παρότρενα και πήγαν και πήραν πτυχίο, γιατί είμαστε κοντά στη Θεσσαλονίκη και θα ήταν λάθος να μην πάνε, να μάθουν κάτι περισσότερο. Αλλά ο καλός παπάς δεν είναι εκείνος που ξέρει πολλά γράμματα. Ο καλός παπάς είναι ο ευλαβής παπάς. Αυτός παπάς σήμερα είναι, κατά τη δική μου γνώμη, που μας λείπει. Ο καλός και ευλαβής παπάς. Να αφήσω λοιπόν καλούς ιερείς. Δεύτερον, να αφήσω καλά μοναστήρια. Ήδη αισθάνονται την παρουσία των μοναστηριών μας εδώ ο κόσμος όλος, και αν δεν ξέρετε να σας πληροφορήσω, και εσάς προσωπικά και τον κόσμο όλο, ότι από πολλά χρόνια τώρα γίνεται ο εκκλησιασμός στον Άγιο Διονύσιο κάθε Κυριακή στην έξω εκκλησία, και ο ηγούμενος μετά στη διπλανή αίθουσα δέχεται τον κόσμο και κάνει συζήτηση μαζί τους. Και μαθαίνω, και είμαι και παρόν μερικές φορές ελαχιστότητες, ότι πηγαίνουν άνθρωποι και μορφωμένοι επιστήμονες και μιλούν και διαλέγονται, και επομένως τώρα παίρνουν από το μοναχισμό κάτι που δεν το πάρουν μέσα από τον κόσμο. Στο Άγιον Όρος, άμα πάμε, παραδείγματος χάρη, υπάρχουν μοναχοί που είναι 60 και 70 χρόνια μοναχοί και δεν βγήκαν στον κόσμο και λένε τέτοιες απαντήσεις για θέματα που αφορούν τους κοσμικούς ανθρώπους που μένουμε άναυδοι. Αυτό βέβαια είναι θέμα του Παναγίου Πνεύματος. Θέλω λοιπόν και το μοναχισμό. Μεγάλη μου προσευχή είναι αυτό, το δεύτερο. Και το τρίτο, όσο μ' αξιώσει ο Θεός, θέλω να μείνω ένας άνθρωπος που αγάπησα. Αγάπησα. Αν φύγω επίσκοπος που να έχω αυτή τη ρετσινιά ότι δεν αγάπησα, θα το θεωρώ ότι απέτυχα. Και αυτό όμως που λέω τώρα αγάπησα, ξεκινάει από τη Θεία Ευχαριστία που τελώ στις ναούς, στη Θεία Λειτουργία, μέχρι την τελευταία μου σχέση με οποιονδήποτε χριστιανό της επαρχίας μου. Γενικά όμως, κύριε Γιαννούλη, θέλω να σας καταθέσω ότι είμαι κατενθουσιασμένος από το κομμάτι που μου έδωσε η Εκκλησία να ποιμάνω ως επίσκοπος. Κατενθουσιασμένος. Αυτό δεν το λέω μπροστά εδώ, το λέω και πίσω, ότι πηγαίνω και σε άλλα διαμερίσματα επισκέπτες και στην πατρίδα μου. Εμείς κάτω εκεί οι νότιοι είμαστε λίγο πονηρούτσικοι και τα ξέρετε όλα αυτά τα πράγματα. Κάτω του αυλακίου. Κάτω από τα αυλάκια που λένε. Τώρα βέβαια αυτό οφείλεται και στο ότι εσείς 80 χρόνια μετά από εμάς ελευθερωθήκατε, είστε πιο παρθενικοί ακόμα, και εδώ ένιωσα περισσότερο Ελλάδα και περισσότερο Χριστό. Τα λέω και το έχω πει και πάλι. Είμαι κατενθουσιασμένος. Θα είμαι λοιπόν ευτυχής εάν τη στιγμή που θα φύγω από αυτόν τον κόσμο και κλείσω τα μάτια μου, να έρθουν να φιλήσουν το χέρι μου ο κόσμος εκεί που θα είμαι στο φέρετρο, να έρθουν να φιλήσουν το χέρι μου και να το φιλήσουν στάζοντας ένα δάκρυ ευγνωμοσύνης, όχι διότι είχα να προσφέρω τίποτα ιδιαίτερα, αλλά διότι είχα να προσφέρω μια ανοιχτή καρδιά προς όλους, δηλαδή την αγάπη με κεφαλαίο. Αυτή είναι η προσευχή μου και θα ήθελα όλοι να προσεύχονται να την πραγματοποιήσει ο καλός Θεός. Πάντως όλα αυτά που περιγράψατε στο τέλος, οφείλω και υποχρεούμε να καταθέσω, ίσως οι κάμερες δεν το καταγράφουν, αλλά αποδεικνύονται περίτρανα από την υγρασία των ματιών σας και για αυτούς τους ανθρώπους και για την αγάπη που πραγματικά θέλετε να εκπέμψετε.
Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ η εκπομπή Αφετηρία, μια αφιέρωμα στο Μητροπολίτη Κίτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, έφτασε στο τέρμα της. Ήταν μια εκπομπή αγάπης, αφιερωμένη στο Μητροπολίτη της αγάπης, τον κύριο Αγαθόνικο, που σήμερα δοκιμάζεται και που μαζί του δοκιμάζεται και ολόκληρη η τοπική εκκλησία. Φίλες τηλεθεάτριες, φίλοι τηλεθεατές, να είστε πάντοτε καλά. Γεια σας.